με τον Τάκη Ζερλελίδη. Αργότερα με τους αργοναύτες Κομνηνούς Καλιθέας Αθηνών, με τον Χρήστο Θεοδωρίδη, με το Σύλλογο Λακώματος Χαλκιδικής, με τον Γιάννη Ζερλελίδη. Συνεργάστηκε κατά καιρούς με τους Κρομνέους Καλαμαριάς, με τον Μάκη Πετρίδη, με το Σύλλογο Αλέξανδρος Υψηλάντης Ηλιούπολης Θεσσαλονίκης, με τον Νίκο Κυριακίδη, με τους Ακρίτες του Πόντου Σταυρούπολης. Δίδαξε σε Γερμανία, Αυστρία, Κρήτη και Χαλκιδική, μαζί με τον κοινωνιολόγο και εκλεκτό τέκνο του Πόντου Σάβα Μαυρίδη και τον χοροδιδάσκαλο Χρήστο Θεοδωρίδη. Εμπλεκόμενος με το Σωματείο Καλλιτεχνική Στέγη Ποντίων Βορείου Ελλάδος, βρέθηκε ανάμεσα στα μεγαλύτερα ονόματα του ποντιακού χώρου. Καταξιώθηκε ως συνθέτης με 17 προσωπικές δουλειές στην εταιρεία Βάσιπαπ και με 10 συμμετοχές με όλους τους μεγάλους τραγουδιστές, στιχουργούς και μουσικούς. Συνεχίζει ακμαία την ανωδική του πορεία. Έπαιξε με τα μεγαλύτερα χορευτικά συγκροτήματα της Ελλάδος σε εκδηλώσεις και φεστιβάλ στην Ελλάδα και Ευρώπη, με μοναδικά χαρίσματα που χαρακτηρίζουν τον εμπνευσμένο δημιουργό. Θεωρείται ως ένας από τους ικανότερους συνεχιστές της ποντιακής παράδοσης και κληρονομιάς. Κυρίες και κύριοι, υποδεχτείτε το Φάνη Κουρουκλίδη.
Ένα θερμό χειροκρότημα για τον μεγάλο Λιράρη. Ένα θερμό χειροκρότημα για τον άνθρωπο ο οποίος δεν ξέχασε τη μάνα του, σκέφτεται, ζει και αναπνέει για αυτήν. Ευχαριστούμε πολύ το Φάνη Κουρουκλίδη που μας έκανε κοινωνούς της ανθρωπιάς του. Παρακαλούμε να προσέλθει στο πάνελ και να πει δυο λόγια ένας πολύ αγαπημένος επιστήθιος φίλος του Φάνη Κουρουκλίδη, ο Άγγελος Πετρίδης. Παρακαλείται ο κύριος Πετρίδης να προσέλθει. Καλησπέρα σας. Το Φάνη τον Κουρουκλίδη το γνωρίζω πάνω από 20 χρόνια. Δεν θα μιλήσω για τον καλλιτέχνη το Φάνη, θα μιλήσω για τον άνθρωπο το Φάνη. Έτυχε να τον ξέρω από πολύ μικρό παιδί. Παρακολουθώ την πορεία του όλα αυτά τα χρόνια. Νομίζω ότι είναι από τους πιο καταξιωμένους καλλιτέχνες στο χώρο και πάνω απ' όλα είναι ένας πολύ σημαντικός άνθρωπος για τον ποντιακό χώρο. Είναι από τα παιδιά που άνοιγε εύκολα την πόρτα του σπιτιού μου και έμπαινε μέσα, γιατί τον εκτιμούσαμε πάρα πολύ οικογενειακώς όλοι. Με το Φάνη έτυχε να συνεργαστούμε και στη δουλειά. Θα σας πω μόνο αυτό που έλεγε ο αείμνηστος ο Θόδωρος ο Παυλίδης. Άγγελε, ίσως είναι από τα λίγα παιδιά που κολλάνε ένσημα γιατί σκέφτονται το αύριο. Φάνη, σου εύχομαι να παραμείνεις έτσι όπως σε ξέρω τόσα χρόνια, άνθρωπος, καλός οικογενειάρχης και πάνω απ' όλα πολύ καλό παιδί. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Ποια είναι ότι δεν ήμουν προετοιμασμένος να μιλήσω, ήταν κάτι απρόβλεπτο. Εγώ δεν ξέρω από μουσική, δεν είμαι καλλιτέχνης. Αυτό που μπορώ να πω όμως είναι το εξής. Ο Φάνης ο Κουρουκλίδης σήμερα, αλλά και ο Σύλλογος Γονέων και Κηδεμόνων αυτού του σχολείου δίνουν τη δυνατότητα σε όλα αυτά τα παιδιά να γνωρίσουν από κοντά την ποντιακή μουσική παράδοση. Νομίζω το μεγάλο κέρδος της εκδήλωσης αυτής είναι αυτό. Τα παιδιά αυτά να ασχοληθούν με τη μουσική παράδοση και με το χορό. Εύχομαι στο φίλο μου το Φάνη, που το γνωρίζω τόσο καλά, να έχει συνέχεια μόνο επιτυχίες, να βαδίζει πάντοτε σε αυτόν τον σωστό δρόμο και να πάει ακόμα καλύτερα. Σας ευχαριστώ πολύ.